Σήμερα θα δούμε έναν τρόπο να παράξουμε γρήγορα κάποιες κεφαλίδες με μια συγκεκριμένη μορφή. Αρκετά συχνά σε προγράμματα ασκήσεων ή σε κάποια έγγραφα θέλουμε να παράξουμε μια σειρά κεφαλίδων που είναι της μορφής 1 και δίπλα θέλουμε το 1.1, 1.2, 1.3 και δίπλα με F2 Ctrl Enter να παράξουμε το 1, να πάμε στο 2 και να κάνουμε την αντίστοιχη άσκηση για μπορεί και 40 εβδομάδες. Οπότε θα μπορούσαμε να το κάνουμε στο χέρι και να αλλάζουμε κάθε φορά το στοιχείο, αλλά θα βρούμε έναν λίγο πιο γρήγορο τρόπο και έναν λίγο πιο δυναμικό για να μπορούμε να το χρησιμοποιούμε ξανά και ξανά σε επόμενες ασκήσεις. Άρα, πάμε να βάλουμε δύο τίτλους, οι εβδομάδες, ο αριθμός εβδομάδων πρακτικά και το workout, το όνομα της κάθε άσκησης. Οπότε εδώ πάμε να φτιάξουμε μία λάμδα συνάρτηση, η οποία λάμδα συνάρτηση μπορεί να είναι ως εξής. Πάμε λίγο να το δούμε από εδώ. Οπότε θα πούμε, θέλουμε μια λάμδα συνάρτηση, η οποία λάμδα συνάρτηση τι θέλουμε να κάνει? Θέλουμε να ορίσει κάποιες μεταβλητές και να τις ξαναχρησιμοποιεί ξανά και ξανά μέχρι να τελειώσει το set. Για αρχή, η λάμδα αυτή συνάρτηση θέλουμε να έχει δύο ορίσματα. Πόσες εβδομάδες, αυτό που σκεφτήκαμε, από 1 μέχρι 49-50, και πόσα workouts ανά εβδομάδα. Άρα, workout per week. Και πάμε να δούμε τώρα τι θα κάνει αυτή η λάμδα συνάρτηση. Αυτά τα δύο ορίσματα μπορούμε να τα κάνουμε initialize και να τους δώσουμε και τιμές. Δηλαδή να πούμε ότι θα κάνουμε 10 εβδομάδες με 3 workouts την εβδομάδα. Οπότε τι θα κάνουμε εδώ? Θα πούμε, πάμε να φτιάξουμε την let function και η let function τι θα έχει? Έχει κάποια ορίσματα. Για αρχή θέλουμε να δούμε πόσες θα είναι οι γραμμές αυτού του πίνακα που θέλουμε να φτιάξουμε. Σαν σκέψη, αν το σκεφτούμε απλά, είναι πολύ απλό. Είναι ο πολλαπλασιασμός του αριθμού του πλήθους των εβδομάδων επί το πόσες προπονήσεις έχει κάθε εβδομάδα. Άρα 10 επί 3, 30 στο σύνολο. Άρα αυτό που είπαμε πολύ απλά σε λόγια θα το πούμε σε μεταβλητές. Week sec λοιπόν θα είναι το sequence για να μπορέσουμε να φτιάξουμε ένα iterator των εβδομάδων επί το workout ανά εβδομάδα. Ωραία. Οπότε, αυτή είναι η πρώτη μας μεταβλητή. Καλό είναι να γράφουμε μία γραμμή κατά την άλλη για να μπορούμε να ξεχωρίζουμε εύκολα πού βρισκόμαστε στο κάθε μας σημείο. Το επόμενο στάδιο είναι να φτιάξουμε τον αριθμό της εβδομάδας. Άρα θα χρησιμοποιήσουμε μια function που είναι η integer. Και αυτή η integer function τι θέλουμε να έχει μέσα? Θέλουμε να κάνουμε ένα μικρό trick εδώ. Η συνάρτηση θα είναι ως εξής. Θα έχουμε week sec. Άρα είναι εβδομάδα που παράγεται σε κάθε στάδιο, σε κάθε βήμα, μείον το 1 για να το ξεκινήσουμε από το 0 πρακτικά. Και εδώ θα βάλουμε σε αυτή την συνάρτηση, θα βάλουμε άλλη μια παρένθεση, θα την διαιρέσουμε με το πόσα workouts έχει η κάθε εβδομάδα. Κλείνουμε την παρένθεση, προσθέτουμε και τη μονάδα στο τέλος, έξω από το integer, για να μπορέσουμε να κάνουμε την άσκηση που θέλουμε. Άρα, συν 1, θα μας δίνει τους αριθμούς της εβδομάδας. Εδώ τι θα γίνει? Θα επαναλαμβάνει πρακτικά 1-1-1 όσες φορές χρειάζεται, 2-2-2 και ούτω καθεξής. Μετά θέλουμε τον αριθμό του workout, άρα θα το πούμε workout number, και εδώ το workout number θα χρησιμοποιήσουμε τη συνάρτηση μόντουλο
που είναι το κατάλοιπο της διαίρεσης. Ποιας διαίρεσης? Θα πούμε το weak sequence, ό,τι έχουμε ορίσει σαν weak sequence, μείον 1, και ο διαιρέτης μας θα είναι το workouts per week, ούτως ώστε να μας δίνει 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4 κτλ. Σε κάθε μας βήμα, σε κάθε μας εβδομάδα. Και πάλι θα προσθέσουμε τη μονάδα για να έχουμε το σωστό αριθμητικό, μιας και ξεκινάει από το 0 τα κατάλοιπα, γιατί όταν διαιρεί ακριβώς αφήνει 0 και τα υπόλοιπα αφήνουν 1, 2, στην περίπτωση εδώ που έχουμε μέχρι 3. Οπότε έπειτα έχουμε το workout value, το οποίο θα κάνουμε μια σύνθεση. Θα πούμε ότι είναι το week number συν το workout number δια 10, για να μας κάνει αυτό το φαινόμενο της υποδιαστολής πρακτικά, 1, κάτι, και να παραμένει αριθμητικό. Και τέλος μπορούμε να φτάσουμε στο τελευταίο αποτέλεσμα, θα είναι το τι θα βγάλει αυτή η let function σε κάθε iteration. Οπότε τι θέλουμε να βγάλει? Θέλουμε να βγάλει την κάθε γραμμή. Η γραμμή από τι θα αποτελείται? Από τον αριθμό της εβδομάδας και τον αριθμό της άσκησης. Άρα, εφόσον θέλουμε μία γραμμή, θέλουμε horizontal stack, να τα κάνουμε stack το ένα δίπλα στο άλλο, και θα βάλουμε το week number που υπολογίσαμε και το workout value που υπολογίσαμε πριν από λίγο. Άρα, με αυτά τα στοιχεία έχουμε έτοιμη την συνάρτηση μας στην Lambda, πατάμε save και αμέσως μας έχει παράξει τη σειρά που θέλαμε για τις εβδομάδες και τα workouts, το οποίο έπειτα μπορούμε να το πιάσουμε με ένα Ctrl-A και με ένα Ctrl-Shift-V να κάνουμε ένα paste special. Ctrl-A, Ctrl-Copy, Ctrl-Shift-V και μας κάνει special as values και πλέον έχει φύγει η φόρμουλα και έχουμε σταθερές τιμές γρήγορα. Οπότε αυτή τη συνάρτηση μπορούμε να την κρατήσουμε, να την αποθηκεύσουμε στις συνάρτησεις μας και να την ξαναχρησιμοποιούμε στις επόμενες ασκήσεις.